«Καλησπέρα νονά», φώναξε ο Μάνθος, με μια φωνή που έκανε τους κρυστάλλινους πολυελαίους να τρέμουν. «Ήρθα. Και σου φέρα και πεσκεσάκι». Άφησε κάτω ένα τελάρο με λάδι και μια σακούλα που μυρίζει έντονα. «Τράγω». «Γραβιέρα, νονά». «Να φάμε να στυλωθούμε». Η Αλεξάνδρα χαμογέλασε παγωμένα. «Καλώς το Μάνθο». «Καλώς τον». «Τι ωραία». «Μυρωδιά». «Είναι». «Αυθεντική». Ο Μενέλαος, που παρακολουθούσε από το βάθος, δάγκωσε τα χείλη του για να μη γελάσει. Η σύγκρουση πολιτισμών μόλις είχε αρχίσει. Ο Μάνθος μπήκε στο σαλόνι και κοίταξε γύρω του με απορία. «Ωραίο το σπιτικό σου, νονά». «Αλλά, πού είναι η γυναίκα?» «Ποια γυναίκα, Μάνθο μου?» ρώτησε η Αλεξάνδρα. «Η γυναίκα του σπιτιού, ντε. Να φέρει κάνα νερό, να πλύνει τα πόδια του ξένου». Η Αλεξάνδρα ένιωσε το αίμα της να παγώνει. «Μάνθο μου, εδώ στην Αθήνα. Και ειδικά σε αυτό το σπίτι. Οι γυναίκες δεν πλένουν πόδια. Και το νερό το παίρνουμε μόνοι μας από το ψυγείο». Ο Μάνθος κούνησε το κεφάλι του με συμπόνια. «Αχ, νονά. Σε λυπάμαι. Χωρίς νοικοκυρά, πώς ζείτε? Εγώ γι' αυτό θέλω να παντρευτώ. Να βρω μια γυναίκα να με υπηρετεί, να μην μιλάει πολύ και να ξέρει από ζώα». Η Αλεξάνδρα και ο Μενέλαος αντάλλαξαν ένα βλέμμα τρόμου. Η αποστολή παντρολογήματα μόλις είχε γίνει πολύ πιο δύσκολη και επικίνδυνη. Συνεχίζεται. Οικογενειακές τρικυμίες, ονόματα, στάχτες και αφρικανικοί ελέφαντες. Συγγραφέας, Τζέμινι, βασισμένο στο σενάριο της σειράς το Σόισου. Γλώσσα, ελληνικά. Κεφάλαιο 1. Η σιωπή των αμνών και η κραυγή του Κανάντα. Ήταν ένα τυπικό Σάββατο στο σπίτι των Χαμπέων, πράγμα που σήμαινε ότι η ησυχία ήταν μια έννοια τόσο αφηρημένη όσο και η πυρηνική φυσική για την Μπέλα. Ο αέρας μύριζε τσιγαριστό κρεμμύδι και φρεσκοκομμένο άνηθο, καθώς η Χαρούλα, η αδιαφιλονίκητη μητριάρχης της κουζίνας, ετοίμαζε το μεσημεριανό. Μοσχαράκι με μανιτάρια. Ή τουλάχιστον, αυτό ήταν το σχέδιο πριν ανακαλύψει ότι τα μανιτάρια είχαν αποφασίσει να αποχωρήσουν από το μάταιο τούτο κόσμο μέσα στο ψυγείο, μετατρέποντας τον εαυτό του σε μια γκριζοπή μάζα. Στο σαλόνι, η Πέλα προσπαθούσε μάταια να συνετίσει την Μπέλα, η οποία κρατούσε ένα φυλάδιο προσφορών σαν να ήταν ο χάρτης χαμένου θησαυρού. «Όχι, Μπέλα, μη διανοηθείς», φώναξε η Πέλα, χαμηλώνοντας τη φωνή της συνωμοτικά. «Να ανακατευτείς είναι δικό τους θέμα». «Ωραία, την αγοράζεις αργότερα την ταυτότητα, δεν χάθηκε και ο κόσμος». Η Μπέλα, με τα μάτια να λάμπουν από εκείνη την επικίνδυνη σπίθα που εμφανιζόταν κάθε φορά που είχε μια καλή ιδέα, κούνησε το κεφάλι της. «Άσε που είναι και ξεπερασμένη». «Μα είναι σε προσφορά, Πέλα». 35% έκπτωση. Καταλαβαίνεις τι σημαίνει αυτό? Είναι επένδυση. Καλύτερα, Μπέλα μου, να χαθεί η προσφορά παρά η ησυχία μας μέσα στο σπίτι, αντέτεινε η Πέλα, κοιτάζοντας ανήσυχα προς το διάδρομο. «Όχι, ούτε την ομάδα Πάριζα να αναστατώσεις τώρα, σε παρακαλώ. Η Αλίνα είναι στις μέρες της, οι ορμόνες της κάνουν πάρτι και ο Διονύσης περπατάει στα νύχια.
Η Μπέλα ξεφύσηξε, διπλώνοντας το φυλάδιο. Το θέμα της ταυτότητας για το αγέννητο ανιψάκι της ήταν, στο μυαλό της, ζήτημα υψής της σημασίας. Το πρόβλημα, Σάβα μου, είπε αργότερα στον αδερφό της που μόλις είχε μπει, κουβαλώντας την αιώνια γκρίνια του, είναι ότι η ταυτότητα κάτι πρέπει να γράφει επάνω. Γι' αυτόν ακριβώς το λόγο λέγεται και ταυτότητα. Και αυτοί οι δύο δεν λένε να αποφασίσουν. Τι πρέπει να γράφει, ρώτησε ο Σάβας, βγάζοντας το σακάκι του με προσεκτικές κινήσεις, λες και ήταν φτιαγμένα από πορσελάνη. Το όνομα. Και αν δεν έχουν αποφασίσει, τι σε νοιάζει εσένα? Με νοιάζει γιατί η προσφορά λίγη. Εν τω μεταξύ, στο υπνοδωμάτιο του Διονύση, η ατμόσφαιρα ήταν βαριά. Η Αλίνα καθόταν στο κρεβάτι, κάνοντας ασκήσεις αναπνοής, ενώ ο Διονύσης προσπαθούσε να γίνει ένα με τον τοίχο για να μην την ενοχλήσει. Η εγκυμοσύνη είχε μετατρέψει τη γλυκιά Αλίνα σε μια κινητή βόμβα συναισθημάτων. «Διονύση», είπε ξαφνικά, ανοίγοντας τα μάτια της. «Νομίζω πως ήρθε η ώρα να συζητήσουμε ως ζευγάρι και να πάρουμε μια απόφαση». Ο Διονύσης πάγωσε. «Να συζητήσουμε, αγάπη μου, αλλά για ποιο θέμα?» «Έλα που δεν ξέρεις». «Το όνομα». Η Μπέλα, που φυσικά κρυάκουγε πίσω από την πόρτα, ένιωσε την καρδιά της να χτυπάει δυνατά. Αυτή ήταν η στιγμή. Μπήκε μέσα με το πρόσχημα ότι ήθελε να δει αν χρειάζονται κάτι. «Αχ, Αλίνα μου», είπε η Μπέλα γλυκερά, αφού ο Διονύσης είχε βγει για λίγο. «Πώς θα το πείτε επιτέλους αυτό το παιδί? Δεν γίνεται συνεχώς να το φωνάζουμε ο Μικρούλης και ο Γλυκούλης. Πρέπει να έχει και ένα όνομα». Η Αλίνα χαμογέλασε ενιγματικά. «Έχουμε καταλήξει. Αλλά είναι μυστικό. Διάβασε εδώ». Έδειξε στην Μπέλα ένα χαρτί με διάφορες σημειώσεις. Διονύσης και Αλίνα ίσον. Κανάντα. «Κουνάντα?» ρώτησε η Μπέλα, γουρλώνοντας τα μάτια. «Τι είναι αυτό? Εξωτικό φρούτο?» «Κανάντα. Σημαίνει μάθηση και αντίληψη στα σανσκριτικά. Είναι πολύ διαδεδομένο όνομα στην Ινδία». Η Μπέλα προσπάθησε να κρύψει τον δρόμο της. «Αχ, τι γλυκό! Κανάντα. Και θα το φωνάζουμε. Κάνει, νάντα». Η παρεξήγηση, όμως, μόλις είχε ξεκινήσει το ταξίδι της. Η Μπέλα, βγαίνοντας από το δωμάτιο σοκαρισμένη, έπεσε πάνω στο Μιχάλη. «Τι έπαθες?» ρώτησε ο Μιχάλης, βλέποντας το χλωμό πρόσωπό της. «Μιχάλη. Το παιδί. Θα το πουν Κουνάντα». Ο Μιχάλης, του οποίου η ακοή ήταν επιλεκτική και η αντίληψη συχνά θολωμένη από την πείνα, άκουσε αυτό που ήθελε να ακούσει. Ή μάλλον, άκουσε κάτι που έμοιαζε ηχητικά, αλλά πήχε τυφωτός νοηματικά. Κάπου μεταξύ του θορύβου της τηλεόρασης και της φωνής της Μπέλας, το Κουνάντα μεταφράστηκε στον εγκέφαλο του Μιχάλη ως μια παραφθορά, ένα χαϊδευτικό. Κάτι που οδηγούσε στο πολυπόθητο «Βαγγέλης». «Βαγγέλη», ψιθύρισε ο Μιχάλης. «Θα το πουν Βαγγέλη». Η Μπέλα είχε ήδη φύγει, χαμένη στις σκέψεις της για το πώς θα εξηγούσε στην κοινωνία του Περιστερίου ότι ο ανιψιός της λέγεται Κανάντα. Ο Μιχάλης, όμως, κρατούσε τη είδηση σαν πολύτιμο πετράδι.
και όπως κάθε μυστικό σε αυτή την οικογένεια, είχε χρόνο ζωής μικρότερο από παγάκι στη Σαχάρα. Στην κουζίνα, η Χαρούλα προσπαθούσε να σώσει το μοσχαράκι χωρίς μανιτάρια. Ο Βαγγέλης Χαμπέας, ο πατέρας, καθόταν στο σαλόνι, ανυπόμονος για το φαγητό. «Χαρούλα! Χαρούλα!